Βλέπετε παιδιά, είστε ευχαριστημένοι με τον σας σήμερα, ήμουν πολύ καλός, έτσι δεν μπορείτε να πείτε. Ή ο κομμουνίστα, Ζαπατίστα κτλ. Μπράβο. Ήμουνα καλός, έτσι, ένα πέσο, δεν θα ξέρετε. Για πες, παιδί μου, εσύ, πώς βλέπεις τον αρχηγό σήμερα? Ο αρχηγός είναι ο καλύτερος που συναντήσει, έχω ταξιδέψει σε μία χώρα στον κόσμο. Ακούω και ωραίος. Η εμπειρία μου είναι γνώστη, έχει διαβάσει. Παιδιά, εκεί Θανάση, πώς το είδε το αρχηγό σήμερα, καλό αρχηγός. Ο αρχηγός καλός, πώς τον είδες? Έτσι. Θα κανονίσω μετά, θα σου πω αυτά, θα τα πω αυτά μετά. Εδώ γιατρέ τι λέει, γιατρέ που είναι η ρούλα? Τι κάνουμε τη ρούλα? Α, είναι εδώ. Ναι, τη ρούλα. Θα πούμε κανένα μπουκαλέρο. Μπουκαλέρο δεν έχει. Α, εκεί θα το ιτσέρω. Α, ωραίο. Όποιος πίνει αέρο, του ιτσέρω. Την Αντρέα καλά περάσαμε, ο ξεναγός ήταν φοβερός. Έτσι, δώσε. Έτσι, ευχαριστώ παιδιά, ευχαριστώ. Ευχαριστώ για τον πόρτο και τον πόρτο μας. Ευχαριστώ για τον πόρτο και τον πόρτο μας. Ευχαριστώ. Μπουκαλέρο.